Εδώ βλέπουμε το μηχάνημα που θα πάει να ρεντήσει τα σπαράγγια. Εάν θέλω περνάω κάτω το μηχάνημα με τα μάξ, θα κάνω προσπάθειες κάτω τα μάξ. Ναι, κλειστό μαλάκα, φοβάται. Έχουμε τον Γιάννη, τον ταγικέρ εδώ που θα ρεντήσει τα σπαράγγια σήμερα. Καλά, κλείνω τώρα και θα πούμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε τον Γιάννη τώρα, θα το βάλουμε στο ίντερνετ. Γιάννη, θα σε βάλω στο ίντερνετ, φίλε. Θα σε βάλω στο ίντερνετ, για να δει ο κόσμος τι δουλειά κάνει. Στο YouTube, όταν το βάλω θα το δεις, θα σου πω να το δεις. Εδώ βλέπουμε το μηχάνημα μέσα εδώ. $300.000 κάνει το μηχάνημα αυτό, παιδιά. Το νου σας. Θα βάλουμε το φάρμακο τώρα μέσα στη μηχανή. Τα δημητήρια. Ο Καϊμπόρης των Καλυβίων, ο οποίος μόλις χάλασε το σπαράκι, το βάλε καλαμπόκι και το λιπαρίζουμε τώρα. Τράβηξε και το Γιάννη Ζάχο, το βάλω στο YouTube, ρε φίλε. Φτιάξουμε βιντεάγια, ωραία. Εδώ θα ρεντήσω για να έξω, σας έλεγα πριν. Τον Ταγικέρης. Τι βγαίνεις, Κώστα?